Με πολλά δύσκολα, οπότε οφείλουμε αυτές τις χαρούμενες στιγμές να τις εκμεταλλευόμαστε. Θα αποθεώσουμε το γαστριμαργικό μέρος της ημέρας. Έχουμε την Μαρία Βούσουλα που θα τη δούμε στη Βαρβάκιο για να μας δώσει τα καθέκαστα, την εικόνα, τι γίνεται εκεί με την αγορά. Και βλέπουμε και τη Γεωργία Καρατζιώτη με τον καλεσμένο της, που αν κρίνουμε από το περιβάλλον, μάλλον θα μιλήσουμε για λαγάνες. Μαζί πάνε αυτά. Να ξεκινήσουμε από Βαρβάκιο με τη Μαρία να μας πει τι γίνεται, πώς κινείται αυτή τη στιγμή η αγορά. Για πάμε, κορίτσια. Και εγώ, Μαρία, θα ξεκινήσω με αυτό που με ρώτησε νωρίτερα. Αν κάποιο μπορεί να πληρώσει εδώ στην κεντρική αγορά με κάρτα. Ναι. Ο Σωτήρης ο Καζιώτης, θα σας δει τα σχετικά, έτσι έχουμε εδώ πέρα τα ταμπελάκια. Εδώ πληρώνεις με κάρτα. Ορίστε. Παντού μπορούν να πάρουν κάρτα. Όχι όλοι οι πάγκοι, σε αυτούς που έχω βρει εδώ προς τα πίσω, πριν που είμαστε μπροστά κανείς. Mm-hmm. Κοιτάξτε εδώ, καραβίδα ζωντανή. Από δούμε. Τα Ιωάννινα, παρακαλώ. Καραβίδα ζωντανή για λίγο ακόμα. Βγαίνεται ακόμη. Και είναι και φορτωμένη αυτή με αυγό, έτσι. Φορτωμένες αυγά, ναι. Έχουμε σουκιές Μυτιλίνης, 8,98, πλοκάμια από 6,98, φρέσκα μου είπανε είναι, δεν βάζω το χέρι μου στη φωτιά για το πλοκάμι. Το καλαμαράκι μόνος που δεν έγινε γονιός προφανώς, τα 5 ευρώ, πιο φθηνά. Τα καλαμαράκια, θα σας έλεγα και νωρίτερα, είναι μια ασφαλής επιλογή, καθώς ξεκινάνε από τα 7,99 και φτάνουν τα 23 ευρώ το κιλό. Η γαρίδα λίγο δυσκολεύει τους καταναλωτές, είναι λίγο ακριβούτσικη. Ναι. Βέβαια υπάρχει και γαρίδα με 13 ευρώ, αλλά υπάρχει και γαρίδα που φτάνει ακόμη ευρώ και τα 45 ευρώ. Μία γαρίδα είναι να κάνουμε άλλο. Τα μύδια πολύ οικονομικά, 2,98. Μάλιστα. Μετά όστρα, κακιδόνια, αυτά είναι λίγο πιο ακριβά, είναι στα 15 με 16 ευρώ. Mm-hmm. Βλέπετε όσο αλλάζει το μέγεθος της γαρίδας, τι μου λέτε, γαριδούλα με ένα τάλιρο. Είναι από την Άξο. Τι τώρα, κάνετε, καλημέρα. 5 ευρώ, καλημέρα. Τώρα, την Άξο. Υπάρχουν ψάρια ντόπια και ελληνικά, όπως είναι η γαρίδα, η μικρή είναι αξιότητα. Ντόπια και ελληνικά. Τι λέει ο κόσμος, η διακίνηση. Το βράδυ λίγα πράγματα, περιμένουμε τελευταία στιγμή να κατέβει ο κόσμος και να ψωνίζει. Τιμές έχουν κατέβει ήδη. Από... Τις κατεβάσατε από τις προηγούμενες μέρες, δηλαδή. Βεβαίως, βεβαίως. Από 9 ευρώ. Ήδη το καλαμάρι κατέβει στο 8. Χοντρά καλαμάρια, έτσι. Μιλάμε τι ψωνίζουν οι περισσότεροι, τι επιλέγουν. Περισσότεροι καλαμάρια, οικονομικά ψάρια, φθηνά ψάρια. Καλαμάρια, θραψαλάκια με 6 ευρώ και γαριδάκι ψηλό. Ωραία, και βλέπω έχετε εδώ Μαρία, πέρα και περίμενε λίγο. Και κράτα το φίλο εκεί κοντά σου. Να πάμε λίγο στις λαγάνες, γιατί θα μας καούν ένα στο φούρνο και θα τις κάψουμε. Περίμενε λίγο. Θα καούνε. Περίμενε, έλα Γεωργία. Μείνε εκεί, θα ξανάρθω σε σένα. Καλημέρα. Καλημέρα και καλή Σαρακοστή, λοιπόν. Η λαγάνη έχει τη τιμητική της στο Σαρακοστιανό τραπέζι και ήρθαμε στον παραδοσιακό φούρνο του κύριου Ηλία Γεωργίου. Και τώρα είμαστε στο ξεφούρνισμα, θέλω να σας πω. Από τις 3 η ώρα ψήνουμε εδώ. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλώς τον καλημέρα. Καλή Σαρακοστή να έχετε. Επίσης. Γεια σας. Καλή Σαρακοστή να μας καλά. Η λαγάνη πάντως λέει είναι το πιο δύσκολο. Για πες μα, κάτσε να μας πει μυστικά, Γεωργία. Αργά για να τις βγάλουμε ζεστές τις λαγανές. Αυτή είναι δεν τώρα, έχουμε ξεκινήσει από το βράδυ αργά. Έχουμε μεγάλους κλιβάνους και μπορούμε να βγάλουμε παραγωγή ανά ώρα, έτσι ώστε να είναι ζεστές οι λαγάνες. Να έρθει ο κόσμος και να πάρει ζεστές λαγάνες. Δεν τις έχουμε βγάλει από το βράδυ. Έχει ξεκινήσει ο κόσμος να έρχεται, έχουν αρχίσει να παίρνουν τη λαγάνα τους. Ναι, έχουν ξεκινήσει από νωρίς. Γιατί κάποιοι φεύγουν επαρχία, κάποιοι φεύγουν για τα προάστια και έχουν έρθει από νωρίς. Η τιμή που βρίσκεται. Η τιμή κυμαίνεται από τα 2 ευρώ μέχρι τα 3 ανάλογα με το κόστος των πρώτων υλών και το βάρος. Δεν είναι ίδιου βάρους πάνω κάτω. Όχι, Όχι. Έχει μικρές για μικρές οικογένειες, έχει μεγαλύτερες. Ανάλογα από δηλαδή με τις ανάγκες της κάθε οικογένειας. Έχουμε δηλαδή την παραδοσιακή λαγάνα, αλλά γενικά έχουμε και τίποτα άλλο έτσι διαφορετικό για αυτούς που ψάχνουν φέτος. Φέτος για πρώτη φορά έχω βγάλει λαγάνα από δίκο κοστάρι, λεγόμενη λαγάνα ζέας. Όπως είναι το ψωμί ζέας, έχω βγάλει και λαγάνα ζέας. Πιο βιολογική ζέας. Έχουμε μια παράδοση στο ψωμί ζέας και έρχονται πελάτες από πολύ μακριά για να προτιμήσουν το συγκεκριμένο ψωμί. Είναι super food, είναι πολύ ευεργετικό. Να πρώτα δοκιμάσουμε αυτό, ρε παιδιά. Οπότε σκεφτήκαμε να βγάλουμε και λαγανά. Πολύ ωραία σκεφτήκατε. Πολύ σωστή σκέψη. Εδώ, όπως βλέπετε, ζυμώνουμε και δίπλα φουρνίζουμε. Όχι ζυμώνουμε, εσύ δεν ξέρω αν ζυμώνει η Γεωργία. Όχι ζυμώνουμε όλοι μαζί. Δεν θέλουμε να ζυμώσει η Γεωργία. Θέλουμε να μα πει. Πρέπει να ξέρει η Γεωργία να ζυμώνει. Αυτό είναι ο βασικός ρόλος μετά. Δεν ξέρει, μπορεί να χρειαστεί μαέρα. Δεν το ξέρει. Σωστό και αυτό. Όπως δείχνει η κάμερα. Έχω προσπαθήσει να ζυμώσω, θέλω να σα πω, όχι με πολύ μεγάλη επιτυχία. Ήταν η πρώτη φορά και ο δρόμο. Έχει ξανά και μετά σου λέει σαν πιερωθώ στην ενημέρωση του λαού. Επιβεβαιώσω αυτό. Για πάμε ρε παιδιά, γέλατε. Εκεί λοιπόν τι κάνουμε τώρα, να δούμε τη διαδικασία όλη, γιατί αυτό το ψωμί, η λαγάνα είναι ιδιαίτερο. Τώρα βλέπετε,
Ναι, φυσικά, φυσικά. Είναι πολύ ιδιαίτερο. Είναι μια φορά το χρόνο. Είναι η γιορτή του ψωμιού σήμερα, της λαγάνας. Ζυμώνουμε μια φορά το χρόνο. Είναι ένα ιδιαίτερο προϊόν. Δεν είναι ψωμί. Ναι. Είναι μια τελείως διαφορετική συνταγή. Τι τη διαφοροποιεί, δηλαδή, σε σχέση με το ψωμί. Ποια είναι η διαφορά της, για πείτε μας. Νομίζω ότι φαίνεται και στη γεύση. Στη γεύση έχει σίγουρα. Έχει εντελώς διαφορετική υφή. Το σουσάμι σίγουρα δίνει πολύ διαφορετική γεύση. Και σίγουρα έχει άλλα συστατικά αυτό μέσα. Αυτό που δεν λένε είναι άζυμο το ψωμί, αυτό τι σημαίνει δηλαδή. Δεν ζυμώνεται, δεν έχει προζύμι, τι σημαίνει. Σημαίνει ότι ζυμώνεται σε πολύ αργή κίνηση. Mm-hmm. Αν μπορείτε να δείξετε λίγο και το ζυμωτήριο, είναι στην πρώτη ταχύτητα. Βεβαίως. Να δείξουμε και το ζυμωτήριο. Ναι. Και ελάτε μαζί μου, γιατί έχουμε το καλώδιο, βεβαίως. Εδώ, ναι, ναι. Ζυμώνεται δηλαδή σε πολύ αργή κίνηση για μία ώρα. Mm-hmm. Για μία ώρα. Έχει τελείως διαφορετική τεχνική δηλαδή, έτσι. Μετά το ζυμάρι είναι έτοιμο και ξεκινάει. Αυτή η διαδικασία δίνει τις τρύπες που θέλουμε μέσα στη λαγάνα.